Καλησπέρα σας κύριε Αγγελοπούλου Δασκαλάκη, Γιάννα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που δεχθήκατε να συνεργαστούμε για μια συνέντευξη μαζί. Επαναλαμβάνω, είμαι δημοσιογράφος και οικονομολόγος, liquidator. Έχω κάνει μεταπτυχιακά στο Roosevelt University στο Σικάγο. Είμαι ειδικός στις δραστηριοποιήσεις δηλαδή και συγχωνεύσεις επιχειρήσεων στα ελληνικά. Και ήθελα απλούστατα να σας τονίσω ότι για μένα αυτή η συνέντευξη αποτελεί σταθμό ζωής. Είναι στην καριέρα μου πολύ σημαντική συνέντευξη και θα με βοηθήσει πάρα πολύ επαγγελματικά. Γι' αυτό ξαναεπαναλαμβάνω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Αγγελοπούλου που δεχτήκατε να μου δώσετε μια τέτοια συνέντευξη. Εγώ δουλεύω στο Kondra Channel και στο Kondra News στην εφημερίδα, δωρεάν, διότι τζάμπα, διότι έτσι είναι οι συνθήκες εργασίας. Συνήθως στην Ελλάδα δεν αναγνωρίζονται οι αξίες και τα πτυχία και η προϋπηρεσία, όπως είδατε στο βιογραφικό σημείωμά μου. Αλλά ωστόσο όμως πιστεύω ότι εφόσον πραγματοποιηθεί αυτή η συνέντευξη και η συνέντευξη Κώστα Καραμανλή, ελπίζω και ευελπιστώ σε μια πρόσληψη έστω με 500 ευρώ. Μου το έχει υποσχεθεί άλλωστε ο Γιώργος Κουρής, η γραμματέας του Γιώργου Κουρή, μου το έχει υποσχεθεί, όπως ο Παπαγιάννης και όπως ο κύριος Λιάγκας. Κύριε Αγγελοπούλου, πρέπει να είμαι ειλικρινής απέναντί σας. Η συνέντευξη αυτή θα παιχτεί στο δελτίο ειδήσεων του Παπαγιάννη ή στο Λιάγκα, στο 24 Kondra, 24 ώρες Kondra, στις 12 η ώρα τη νύχτα στο Kondra, σε Λιάγκα, στο Λιάτσο, μπερδεύτηκα, με το Λιάτσο μιλάω. Και επίσης στην προσωπική μου εκπομπή που έχω στο διαδίκτυο, που λέγεται Ο Κόσμος, που είναι χρόνια τώρα. Εγώ είμαι περισσότερο ιντερνετιανός δημοσιογράφος, που έχω πάρει πολλούς επώνυμους συνεντεύξεις από τη Γερμανία, τη Ρωσία, την Αγγλία, την Αμερική και πάει λέγοντας. Και βέβαια και την Ελλάδα κυρίως. Και έτσι το παλεύω μόνος μου. Η δημοσιογραφία για μένα αποτελεί ερωμένη, είναι ένα πάθος, ένας έρωτας, η δημοσιογραφία, και είναι το χόμπι μου. Δυστυχώς, πώς ζω τώρα. Οι γονείς μου είναι γιατροί συνταξιούχοι. Ο πατέρας μου είχε μια κλινική και ένα γιατρείο στη Γερμανία. Η σύνταξή του είναι 2.500 ευρώ το μήνα. Εγώ παίρνω ένα προνοιακό επίδομα ανεργίας 300 ευρώ το μήνα και είναι το χαρτζηλίκι μου αυτό, και θεωρώ ότι η δικιά μου προσφορά προς την κοινωνία είναι να ανταποδίδω αυτό το χαρτζηλίκι που δίνει το κράτος, το βοήθημα αυτό, σε κοινωνική προσφορά που είναι η δημοσιογραφία. Έως ότου τακτοποιηθώ επαγγελματικά εδώ στην Ελλάδα. Δεν σκέφτομαι να ξαναγυρίσω στη Γερμανία μετά από μια καριέρα που έκανα στη Γερμανία και ως ανταποκριτής του ένα από τα μεγαλύτερα κανάλια της Γερμανίας, το N24, με τη Στέφανη Πούλς, που είναι, επαναλαμβάνω, η αντίστοιχη Χούκλη, η δημοσιογράφος, ο Πέτερ Λίμπουργκ σαν το Πεντεντέρι, και όπως επίσης κυρία Αγγελοπούλου Δασκαλάκη Γιάννα. Να σας μιλάω στον ελληνικό. Γιάννης είμαι εγώ, Γιάννης. Γιάννα εσείς. Κυρία Γιάννα, σας συμπεριφέρομαι σαν γιος, σαν υποψήφιο γιο. Θεωρώ ότι
θα μπορούσατε να είστε η μητέρα μου. Και έτσι αισθάνομαι δηλαδή. Διότι είδα τις συνεντεύξεις που δώσατε και στο τέτα-τέτ και στο Κρήτη TV και επίσης σε μια άλλη συνέντευξη στην Κύπρο, στο κυπριακό κανάλι εκείνο το τέτα-τέτ, στο αυτοψία. Τις είδα, μελέτησα για το βιβλίο σας, οπότε είμαι ενήμερος πλήρως πώς σκέφτεστε και τι λέτε στις συνεντεύξεις συνήθως. Σχεδόν τα ίδια λέτε, δεν είναι διαφορά καθόλου. Οπότε σε αυτό το πλαίσμα θα κινηθώ κι εγώ, κύριε Αγγελοπούλου. Και το λέω και στον κύριο αξιόλογο Μιχάλη Ψαχαράτο, που τον είδα στο διαδίκτυο. Και γενικά τους Αγγελοπουλαίους σεβαστούς που είναι στην κοινωνία. Γενικότερα θα ήθελα να πω, κύριε Αγγελοπούλου, ότι εγώ σαν προσωπικότητα έχω δεχτεί πάρα πολλά πλήγματα στη ζωή μου, στο παρελθόν, και βρίσκομαι σε πάλι ένα οριακό σημείο 0, που από τώρα και στο εξής χτίζω τη ζωή μου, έστω και στα 38 μου και 40. Με οικογένεια δεν μπορώ να κάνω. Δυστυχώς είχα ένα δεσμό πριν από 10 χρόνια, ο οποίος κατέληγε να βγει γάμος, αλλά δυστυχώς δεν έγινε τίποτα, διότι κατάλαβε αυτή η συγκεκριμένη κοπέλα ότι δεν μπορώ να φτιάξω την εταιρεία που ήθελα να φτιάξω, την Hermes Investments Corporation, μια μεγάλη επενδυτική εταιρεία με μισό δισεκατομμύριο αρχικό κεφάλαιο, με consortium, τη UBS Bank, την Ελβετική Τράπεζα. Εγώ είμαι άνθρωπος του κεφαλαίου, κύριε Αγγελοπούλου. Είμαι ο δικός σας άνθρωπος του κεφαλαίου, των μεγάλων πλουσίων ανθρώπων. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Εγώ προετοιμάστηκα από φοιτητής να γίνω διευθύνων σύμβουλος της επενδυτικής αυτής εταιρείας, με hedge fund και με μέσα μαζικής ενημέρωσης, και όλη μου η πορεία από φοιτητής και με τα μεταπτυχιακά στο Roosevelt University στο Σικάγο, το οποίο είναι η Heller School, όπως ξέρετε, of Economics, η αντίστοιχη παράλληλη σχολή του Friedman School, η νεοφιλελεύθερη σχολή του Friedman, του Πανεπιστημίου Σικάγο, το οποίο είναι, ας πούμε, μετά από το Harvard, το δικό σας πανεπιστήμιο στην Αμερική, τα δύο τελευταία βασικά πανεπιστήμια, κύριε Αγγελοπούλου. Δηλαδή κατά την λίστα τα καλύτερα πανεπιστήμια του κόσμου. Λοιπόν, εκεί έμαθα να είμαι ηγέτης, όπως είναι το Harvard University, έκαναμε μαθήματα ηγεσίας, το πώς συμπεριφέρονται κτλ. Και είχα πάρει και το πόστο για ένα εξάμηνο, το πόστο του Greek Lobby, του ΑΧΕΠΑ ΠΑΕΠ, παγκόσμιου ελληνισμού, ΠΑΕΠ, πώς τα λέγανε, με τον Πολυδωρόπουλο, και είχαμε πάει και στη Washington, έχουμε πάει στο White House, είχαμε δει τότε στη Washington τους δημοκρατικούς, οπότε, κυρία Αγγελοπούλου, έχουμε τις ίδιες αντιλήψεις τις πολιτικές στην Αμερική. Είμαι δημοκρατικός, υποστηρίζω τους δημοκρατικούς εγώ σαν Greek Lobby, τον Ομπάμα, τη Χίλαρη, κυρίως τη Χίλαρη, τώρα που θα γίνει πρόεδρος της Αμερικής, κυρία Αγγελοπούλου. Και πιστεύω ότι ο Ομπάμα, που ήταν τότε σενάτορ του Illinois, ξέραμε ήδη ότι θα γίνει πρόεδρος της Αμερικής κάποια ημέρα. Ήρθαν μετά οι δίδυμοι πύρκοι, εγώ δεν έμεινα στην Αμερική, μου είχαν προτείνει να δουλέψω στη Merrill Lynch
στη Νέα Υόρκη, στο χρηματιστήριο, ως financial advisor στην αρχή, έτσι ξεκινάμε. Και μετά broker, γιατί έχω πάρει και την άδεια του χρηματιστή εδώ στην Ελλάδα, στο χρηματιστήριο της Αθηνών, και επίσης του μεσίτη, του χρηματομεσίτη. Προετοιμάστηκα και σε ασφάλειες, έχω κάνει σε ασφαλιστικές εταιρείες στην Ελληνοβρετανική και στην Allianz εδώ στην Ελλάδα, και όλα αυτά προετοιμάστηκα από φοιτητής για να γίνω επιτέλους ένας επιτυχημένος διευθύνων σύμβουλος, το οποίο βέβαια τελικά αυτό το πόστο δεν έγινε, δυστυχώς δεν έγινα διευθύνων σύμβουλος, γιατί χρειάστηκε το consortium, ήταν η σύμβαση μέσα, ότι έπρεπε να συμμετέχω με 0,3% έστω του αρχικού κεφαλαίου ως μέτοχος, και είχα βάλει το σπίτι μου εδώ, το πατρικό που ήταν στο όνομά μου, εγγυητική επιστολή, και τελευταία στιγμή ο πατέρας μου, ο γιατρός, από ένα γράμμα που είδε στην αγαπημένη μου Έλια, αυτή λεγόταν έτσι η κοπέλα αυτή, δυστυχώς κατάλαβε ότι κινδυνεύει το σπίτι και έτσι με αποκλήρωσε την τελευταία στιγμή, δηλαδή πριν λήξει η πενταετία, η γονική παροχή ξαναγύρισε ως αχαριστία. Έτσι έγινε νομικά, και για να το στηρίξει αυτό, τέλος πάντων, είναι λεπτομέρειες αυτό, δεν χρειάζεται να πούμε. Η ουσία είναι ότι καταλάβατε τώρα τι έγινε, και έτσι το consortium UBS Bank Hermes Investments Corporation, η οποία θα βαίνει στο χρηματιστήριο της Φραγκφούρτης, οι μετοχές θα ήταν η μόνη εταιρεία, η μεγάλη επενδυτική εταιρεία στην παράλληλη αγορά της Φραγκφούρτης, οι μετοχές με 50 ευρώ τη εισαγωγή των μετοχών, το Σεπτέμβριο του 2004, μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Έχουμε δηλαδή παράλληλη πορεία, κυρία Αγγελοπούλου, στη ζωή μας. Εσείς φτιάχνατε τους Ολυμπιακούς Αγώνες, τους πετύχατε. Εγώ έτρεχα εκείνη την εποχή, το καλοκαίρι του 2004, για δύο θέματα. Πρώτον, για να ολοκληρώσω την ίδρυση της εταιρείας, με καταστατικό δικό μου, με business plan δικό μου, τα πάντα όλα δικά μου, με δικηγόρους, τα πάντα όλα πληρωμένα, με τους Ελβετούς τραπεζίτες μαζί κτλ. Και απ' την άλλη είχα και το θέμα με την φιλενάδα μου, την Έλια, η οποία κλώτσαγε και είχαμε παρεξηγήσεις με αστυνομίες, με φασαρίες και τέτοια πράγματα και παρατράγουδα. Οπότε τράβηξα πάρα πολλά από αυτή την ιστορία και με λίγα λόγια κατάλαβα ότι όλη αυτή η ιστορία με δίδαξε πάρα πολλά στη ζωή, όπως εσάς έχει διδάξει η ζωή με τις δυσκολίες και τα παρατράγωδα που έχετε ζήσει και τις εμπειρίες που έχετε αποκτήσει, αλλά μου κόστησε εμένα προσωπικώς ένα κομμάτι από τη ζωή μου, από τα φοιτητικά χρόνια, από τα μαθητικά χρόνια, που ήθελα να γίνω ένας επιτυχημένος liquidator, ένας μεγάλος επιτυχημένος τραπεζίτης χρηματιστής, υπερασπιστής του κεφαλαίου, πάντα του κεφαλαίου, του μεγάλου κεφαλαίου, των πολυεθνικών, των μεγάλων εταιριών, των δικών σας ανθρώπων, εσάς δηλαδή, να υπερασπίζω τα λεφτά σας και να προστατεύω τα λεφτά σας. Αυτός είμαι, ένας τέτοιος άνθρωπος, ένας ρευστοποιητής, συγχωνευτής επιχειρήσεων, που ήξερα ότι θα έρθει η οικονομική κρίση. Από το 2004 τα ξέραμε όλα αυτά, από το Roosevelt University ήταν προετοιμασμένα όλα, τα γνωρίζαμε εμείς ότι θα έρθει η κρίση και υπολόγιζα ότι θα έρθει, και ήξερα, είχα φτιάξει και το Gold Program. Το Gold Program είναι ένα πρόγραμμα το οποίο το υπερασπίζομαι εγώ προσωπικώς σαν οικονομολόγος, κυρία Αγγελοπούλου. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο στις κάθε χρήσεις οικονομικές προφόρων επενδύουμε σε χρυσό,
είσαι παράγωγα του χρυσού, είσαι αμοιβαία κεφάλαια των ορυχείων χρυσού, και έτσι η τιμή του χρυσού θα ανέβει και έτσι θα έχουμε υπερκέρδη και έτσι η τιμή της μετοχής παραμένει σταθερή και έτσι η εσωτερική αξία της μετοχής και της εταιρείας παραμένει πιο ισχυρή στην κρίση κτλ. Καταλαβαίνετε τι υπέρμαχος του Gold Program είμαι. Επίσης ήθελα να τονίσω ότι είμαι manager της ιστορίας της του ιαπωνικού management. Δηλαδή όλοι οι εργαζόμενοι να εργάζονται και να μένουν στην εταιρεία μονίμως και να τους παρέχονται δωρεάν στέγη και τροφή. Έτσι εξοικονομούμε πάρα πολλά χρήματα και ρεύμα και τέλος πάντων λειτουργικά έξοδα, όπως καταλαβαίνετε, και έτσι τους έχουμε στην τζίτα συνεχώς για να εργάζονται. Είναι το ιαπωνέζικο σύστημα αυτό το οποίο υπερασπίζομαι εγώ προσωπικώς. Είναι λεπτομέρειες αυτές τώρα management, μπορεί να μην σας ενδιαφέρουν, αλλά για μένα είναι πολύ σημαντικές. Είδα ότι δίνεται ευκαιρίες στους νέους ανθρώπους, συγχαρητήρια για αυτό. Είστε φιλάνθρωπος, έχω κάνει πολλές φιλανθρωπίες κι εγώ, αλλά δεν τις λέω. Δεν τις αναφέρω αυτές τις φιλανθρωπίες, κύριε Αγγελόπουλου. Δεν πρέπει, είμαι λίγο χαμηλών τόνων. Με τον Αρχιεπίσκοπο Χριστόδουλο κάποτε είχα συνεργασία τρομερή με τα τρόφιμα, σαν συνδικαλιστής φοιτητής του ΤΕΗ Πειραιά, που ήμουν ανεξάρτητος, είχα δικό μου κόμμα, τη Δημοκρατική Ένωση Σπουδαστών, το κόμμα της Αρχαίας Ελλάδος, της Άμεσης Δημοκρατίας και του Οικουμενικού Ελληνισμού και της Αρχαίας Ελλάδος, λοιπόν, και του πατριωτισμού. Εμένα μου μάθανε οι γονείς και με αναθρέψανε να είμαι άμεσο δημοκράτης, με αρχαίο ελληνικό πνεύμα, με την άμεση δημοκρατία του Περικλή, του Κλεισθένη, τον Αριστοτέλη, τον Πλάτωνα, τον Σοκράτη και επίσης αυτές τις αξίες, δηλαδή ανθρωπιστικές. Οπότε καταλαβαίνετε ότι η συζήτησή μας σε αυτά τα πλαίσια θα έρθει σε πολιτικό επίπεδο, διότι κάθε πολιτική πράξη, σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, είναι πολιτική. Δεν υπάρχει πολιτικό όν να μην είναι άνθρωπος και κοινωνικό όν. Έτσι, να μην τα μπερδεύουμε αυτά τα ανάμεσα κτλ. Οπότε και εσείς με τους Ολυμπιακούς Αγώνες, την δραστηριοποίηση στους Ολυμπιακούς Αγώνες, κάνατε ένα πολιτικό καθήκον, μια και πολιτική πράξη, όπως τώρα που βγαίνετε στα κανάλια και κάθε τόσο που βγαίνετε στα κανάλια, όσο και να το λέτε ότι δεν ασκείτε πολιτική ή δεν σας ενδιαφέρει η πολιτική, είτε ως τέος βουλευτήνα, είτε ως τέος δημοτικός σύμβουλος που είσαστε στο παρελθόν, θεωρώ ότι δεν μπορεί να ξεφύγετε από αυτό, κύριε Αγγελοπούλου. Είναι κάθε στιγμή θα ασκείτε πολιτική. Ο κάθε πολίτης ασκεί πολιτική. Αλίμονο μην ασκούν και πολιτική και μην κριτικάρουν και ελέγχουν οι πολίτες τους πολιτικούς και τώρα κυρίως τους τραπεζίτες, οι οποίοι έχουν πάρει την εξουσία από τους πολιτικούς, τους χρηματιστές δηλαδή, τους τραπεζίτες και τους μεγαλοεπιχειρηματίες, τις πολυεθνικές, που έχουν πάρει την εξουσία τους πολιτικούς και τους ελέγχουν μέσω των Τροϊκανών, του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και του BRICS, των αντίστοιχων BRICS χωρών. Λοιπόν, τώρα η δημοσιογραφία. Η δημοσιογραφία τη σπούδασα στα ΙΕΚ Όμηρος με στόχο να προετοιμαστώ για μια επιχείρηση, κύριε Αγγελοπούλου, η οποία θα έχει μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δεν υφίσταται μεγάλη επιχείρηση, όπως ξέρετε και εσείς που είσαστε με τη δικιά σας εφημερίδα, να μην έχει συμφέροντα μια επενδυτική εταιρεία, σημαντικά επενδυτική εταιρεία με την έννοια με το γερμανικό δίκαιο, το διεθνές δίκαιο, το επενδυτικό, όχι το ελληνικό που είναι περιορισμένο, διαχείριση χαρτοφυλακίου και αμοιβαίων κεφαλαίων,
να ξεκαθαριζόμαστε τα πράγματα πώς είναι. Αλλά εννοώ μια επενδυτική εταιρεία η οποία θα ξεκίνηγε με μισό δις και θα κατέληγε με αύξηση κεφαλαίων σε μια τετραετία στα 3 δισεκατομμύρια. Αυτό είναι το κεφάλαιο της Hermes Investments Corporation, η οποία ο Βιενόπουλος με πάση θυσία ήθελε να με σταματήσει με μια εκπομπή που έκανα στο Τηλεφως, που έβγαλα τότε το 2004, στον Ιούλιο του 2004, που κυνήγαγα τον πατριό της Έλιας, της κοπέλας μου, και είχε σχέση με λαθρεμπόρια όπλων και ναρκωτικών, που ήταν στρατιωτικός αυτός στη Ρόδο, καυσίμων, τσιγάρα, λαθρομετανάστευση κτλ. Και ήθελα να τα βγάλω όλα αυτά στη φόρα και με σταματήσανε, και ο Βιενόπουλος κατάλαβε ότι είμαι πολύ έξυπνος και δεν ήθελε να γίνει Hermes Investments Corporation, να πιατήσει πόδι στην Ελλάδα. Διότι σημαίνει ότι όλα τα δημόσια έργα θα τα έπαιρνε η Hermes Investments Corporation, οι μετοχές θα ήταν της Hermes Investments Corporation, διότι ο τζίρος του χρηματιστήριου εδώ στην Ελλάδα είναι έστω 100 εκατομμυρίων. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι τζίρος θα γινόταν με την Hermes Investments Corporation, που κινδύνευε η Μάρφιν και πάει λέγοντας, και όλες αυτές οι εταιρείες που ελέγχει ο Βιενόπουλος και ο Μπόμπολας και τα διαπλεκόμενα άλλα συμφέροντα. Σας μιλάω ξεκάθαρα σαν Τσιριγώτης Γιάννης, ως διευθύνων σύμβουλος της Hermes Investments Corporation που θα γινόταν. Και σας μιλάω και σαν δημοσιογράφος. Πράγματι, εσείς καλά κάνετε και δεν έχετε συμφέροντα στην Ελλάδα, επιχειρηματικά, αλλά θα μπορούσατε να συμβάλλετε πάρα πολλά στην ανάπτυξη της χώρας. Η Hermes Investments Corporation ήθελε να κάνει την εκβιομηχανοποίηση της χώρας, την πραγματική οικονομία, την υποδομή της οικονομίας, που σήμαινε τα ορυχεία, σε πάση φύσεως μεταλλεύματα να χρησιμοποιούσαμε στο υπέδαφος της χώρας. Το πετρέλαιο, στο Αιγαίο κτλ. Τα έχουν δώσει τώρα όλοι οι πολιτικοί, τα έχουν δώσει στις ξένες πολυεθνικές. Τα έχουν προπουλήσει. Το γκάζι, τα πετρέλαια, τον οριστό πλούτο, την αγροτική παραγωγή, την εκβιομηχανοποίηση της χώρας. Δεν ξέρω, πρέπει οι Αγγελοπουλαίοι να γνωρίζανε τον Σοφιανόπουλο. Ο Σοφιανόπουλος ήταν της Χροπή. Δεν ξέρω αν σας λέει πολλά τίποτα. Ο Σοφιανόπουλος για μένα είναι σημαντικό πρόσωπο. Μπορεί να πέθανε προσφάτως, αλλά μου μάθε πάρα πολλά πράγματα, διότι εγώ ήμουνα ιδρυτικός τέλεχος, ναι μεν του Αβραμόπουλου, που τον ξέρετε πάρα πολύ καλά, του Κινήματος Ελευθέρων Πολιτών, αλλά προπάντων ήμουνα και στο Τσογόλα, αλλά και πιο πριν ήμουνα στο κόμμα Ελληνισμού. Το κόμμα Ελληνισμού του Σοφιανόπουλου. Οπότε καταλαβαίνετε τι μάθαμε από εκεί, σαν επιχειρηματίες που ήταν ο Σοφιανόπουλος, τι μάθαμε και τι χρειάζεται η χώρα, η πραγματική χώρα. Και αυτά πρέπει να συζητήσουμε στη συνέντευξη, το τι χρειάζεται η χώρα πραγματικά για εκβιομηχανοποίηση και για πραγματική ανάπτυξη της χώρας από επιχειρηματίες σαν και εσάς. Αυτό είναι το ένα κεφάλαιο. Το άλλο κεφάλαιο είναι που θεωρώ, που θα ξεκινήσουμε τη συνέντευξη σαν σοβαρό, είναι ότι εγώ προσωπικώς ως αρχαιολάτρης θεωρώ ότι οι Ολυμπιακοί Αγώνες δεν είναι κάτι το ανάθεση από το Ζακ Ροκ και τους αθανάτους. Είναι κληρονομία της Ελλάδος και πρέπει να μείνει κληρονομία της Ελλάδος μονίμως. Και να γίνονται οι Ολυμπιακοί Αγώνες στην Ολυμπία, στην αρχαία Ολυμπία, στην περιοχή της αρχαίας Ολυμπίας. Εκεί που κάηκαν βέβαια, που είχαμε τις πυρκαγιές το 2007, που ξέρετε βέβαια ότι οι πυρκαγιές γίνανε από τους Αλβανούς τρομοκράτες, ουτσεκάδες και τους Τούρκους γκρίζους λύκους, και βέβαια από τις γερμανιστικές υπηρεσίες που, όπως ξέρετε,
υπονόμευαν την πολιτική του Καραμαλή με το λογό South Stream, κυρία Αγγελοπούλου, και θέλανε να αποσταθεροποιήσουν τη χώρα, όπως ξέρετε, και να ρίξουν τον Καραμαλή. Ήταν το πρόγραμμα Πυθία 2, όπως το αποκάλυψαν οι ρωσικές μυστικές υπηρεσίες, ο Πούτιν δηλαδή. Λοιπόν, τέλος πάντων, είμαι παντογνώστης των πραγμάτων, τι γίνεται, είμαι γνώστης των πραγμάτων. Λοιπόν, η Hermes Investment Corporation υπολόγιζε στην παγκόσμια οικονομική κρίση της Αμερικής με τα ακίνητα και λόγω των στεγαστικών δανείων και των δανείων που έχουν δώσει στις πιστωτικές κάρτες κτλ. Και βέβαια και η κατάρρευση της Lehman Brothers την υπολόγιζε αυτή με τα τοξικά προϊόντα και όλα αυτά. Τα είχαμε συζητήσει άλλωστε και με τους Ελβετούς τραπεζίτες στη Ζηρίχη, όλα αυτά, και είχαμε προετοιμάσει το έδαφος για το τι θα γίνουν τα επόμενα 20 χρόνια στην παγκόσμια οικονομία. Και είχαμε ρυθμίσει κιόλας πού θα επενδύσουμε, σε ποιους τομείς θα επενδύσουμε, πόσα ποσά θα επενδύσουμε για να πάει μπροστά αυτή η μεγάλη εταιρεία, η Hermes Investment Corporation, και πόσα κέρδη θα κέρδιζε το πρώτο χρόνο από την ίδρυσή της. Εγώ ως ιδρυτής, που τονίζω είμαι καρκίνος στο ζώδιο, είμαι 2 Ιουλίου γεννηθής στο Λίγκεν της Γερμανίας, κοντά στα Ολλανδέζικα σύνορα, σε ένα ποταμό Ems, εκεί, κοντά στο Όσναμπρουκ, έτσι. Λοιπόν, κύριε Αγγελοπούλου, θα έλεγα ότι εκεί θα καταλάβετε ότι ποιος χαρακτήρας είμαι. Τι χαρακτήρας είμαι. Είμαι ευαίσθητος, καλοσυνάτος και πάει λέγοντας. Φιλόδοξος και πάει λέγοντας. Τα ξέρετε αυτά. Είναι ταμπέλα να λες είσαι ζώδιο τάδε. Ταμπέλα. Βοηθάει όμως για να καταλάβετε τι είναι. Εάν δείτε το βιογραφικό μου, είναι το www.cv, όπως Cesare και Victory, chirikotis.blogspot.com, θα καταλάβετε πάρα πολλά πράγματα το τι γίνεται. Τα λέει όλα μέσα, τα πάντα αναφέρω, το τι έχω κάνει στη ζωή μου κτλ. Και αυτά. Ήθελα απλώς αυτά να τονίσω, εκτός από τις Ολυμπιακούς Αγώνες στην Ολυμπία να γίνονται μονίμως οι αγώνες και εκεί να γίνει ανεξάρτητο κρατήδιο όπως είναι το Βατικανό, κύριε Αγγελοπούλου, κύριε Γιάννα, να γίνονται εκεί κάθε 4 χρόνια οι Ολυμπιακοί Αγώνες και να μένουν στην Ελλάδα και να έχουμε τουρισμό και ανάπτυξη και το παγκόσμιο ενδιαφέρον στη χώρα. Είναι μια ωραία ιδέα αυτή, να την εφαρμόσουμε και να την προωθήσετε εσείς που έχετε γνωριμίες μεγάλες. Εγώ τις έχασα τις γνωριμίες στην Αμερική, δεν με ξέρει κανένας πλέον. Στο μεταξύ ήθελα να φύγω και για Αμερική πριν από 1 μήνα με τη Γιάννα Νταλίρη στο New Greek TV, το ξέρετε, στη Νέα Υόρκη, τη Ξανθιά την Νταλίρη, τη γυμνάστρια, την παρουσιάστρια, η οποία μου πρόσφερε $5,000. $5,000 το μήνα για τη Νέα Υόρκη είναι τίποτα. Και δεν έχει και θέση εργασίας δηλαδή. Μετά ήθελα στον Εθνικό Κήρυκα, στο Κήρυξ, την εφημερίδα, μίλησα, αλλά δεν έχει θέση εργασίας. Οπότε ξεχάστηκε το θέμα Αμερική να πάω για μονίμως, να μεταναστεύσω. Μεγάλη πληγή να φεύγουν στο εξωτερικό η νεολαία και να έχουμε πρόβλημα υπογεννητικότητας εδώ στην Ελλάδα. Να έχουμε τους Πακιστανούς και τους Νέγρους και τους... τέλος πάντων, αυτοί δεν φταίνε σε τίποτα. Όλους αυτούς τους λαθρομετανάστες που τους φέρνουν εδώ πέρα δεν φταίνε σε τίποτα, δεν είμαι ρατσιστής, να μην παραξηγούμαστε τώρα τα θέματα αυτά. Το θέμα είναι ότι ήθελα να τονίσω ότι το ζήτημα είναι ότι
υπάρχει πρόβλημα γενοκτονίας στην Ελλάδα. Δεν κάνουμε παιδιά, δεν κάνουμε οικογένεια, εμείς οι νέοι. Ζούμε με λίγα, με 300 ευρώ, άλλοι με 200, μάλλον με τίποτα από τους γονείς τους κτλ. Εγώ μένω εδώ στα Μελίσια, στο κάτω μέρος του έχω δικό μου διαμέρισμα από τη μεζονέτα των γονέων μου. Είναι στο ημιπόγειο δηλαδή το διαμέρισμα το που μένω εγώ, ξεχωριστό διαμέρισμα από το σπίτι των γονέων πάνω. Και ευτυχώς δηλαδή. Αλλιώς θα είμαστε στους δρόμους. Λοιπόν, και από εκεί πέρα θα έλεγα ότι ναι, όσοι πάνε στο εξωτερικό δυστυχώς απορροφούνται από το εξωτερικό, ιδρύουν οι οικογένειες εκεί, παίρνουν περισσότερο ξένους, δεν παίρνουν Έλληνες, που σημαίνει αυτό χάνεται ο ελληνισμός. Είναι πικρό αυτό να το λέμε, στενάχωρο, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Και εδώ μένουν μόνο οι γέροι, οι φελοί, οι άχρηστοι, οι τεμπέληδες και όλοι αυτοί η Σαβούρα, η Μούρα και οι Πακιστανοί. Αυτή είναι η πραγματικότητα, κύριε Αγγελοπούλου. Εσείς που έχετε ζήσει τόσα πολλά στην νεότητά σας και καταλαβαίνετε τι σημαίνει μητέρα να είσαι και καταλαβαίνετε τους νέους και συγχαρητήρια που τους βοηθάτε και παιδίετε σε αυτούς. Και με λίγα λόγια ήθελα να σας παρακαλέσω, εάν γίνεται, λέω, αργότερα μετά από τη συνεργασία μας στη συνέντευξη αυτή, σε πλαίσιο επαγγελματισμού, να σκεφτείτε μπας και κάνετε καμία επενδυτική εταιρεία εδώ στην Ελλάδα. 2 φορές μεγαλύτερη από την αιωλική επενδύσεων που υπάρχει εδώ. Σας λέω ένα παράδειγμα, η αιωλική επενδύσεων είναι της τάξης των 50 εκατομμυρίων, διαχείριση χαρτοφυλακίου, και εγώ λέω 2 φορές καλύτερη επενδυτική εταιρεία εδώ στην Ελλάδα, με δραστηριότητες σε ορυχεία, σε ναυτιλία και πάει λέγοντας, σε ακτοπλοεία ή τέλος πάντων, ή σε τουριστικές δραστηριότητες και με 2-3 μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σκεφτείτε το αυτό, είμαι ο άνθρωπός σας, ο κατάλληλος άνθρωπος, έχω τον know-how. Ή η άλλη λύση είναι, εφόσον έχετε επιχείρηση στο εξωτερικό, επειδή έχω κάνει ίδρυσα κάποτε και δεν πήγε καλά η εφημερίδα στα αεροπλάνα στα καθίσματα, σε 3 γλώσσες, στα αγγλικά, στα ελληνικά και στα γερμανικά, στη Lufthansa και στην Aegean, στα καθίσματα της Lufthansa και της Aegean, στα αεροπλάνα, σε όλα τα αεροπλάνα, σε όλες τις αερογραμμές που υπάρχουν, να ιδρύσετε εφημερίδα στα αεροπλάνα, στα καθίσματα. Εκεί έχω τον know-how εγώ, μπορώ να σας βοηθήσω και βέβαια να έχετε εξουσία στο εξωτερικό μέσω αυτής της δραστηριότητας της εφημερίδας και να υπερασπιστείτε τα επιχειρηματικά σας συμφέροντα. Αυτό είναι μια λύση, κυρία Αγγελοπούλου. Σκεφτείτε το, βλέπουμε, εγώ δουλειά ψάχνω, γιατί στην ουσία είμαι άνεργος, εγώ είμαι στον ΟΑΕΔ. Δεν είναι... Εδώ παρακαλώ το Γιώργο Κουρί να με προλάβει με 500 ευρώ. Παρόλο που έχω πτυχία, μεταπτυχιακά, εμπειρίες και προϋπηρεσίες κτλ. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα το δεχόμενο. Το άλλο είναι, αν δεν θέλετε καθόλου να μου το πείτε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Αυτό είναι το άλλο, εντάξει. Λοιπόν, τώρα, πάμε τώρα στη συνέντευξη. Ήθελα να σας ρωτήσω τα εξής. Ένα κεφάλαιο είναι η πολιτική σας καριέρα από εδώ και στο εξής με το ΣΥΡΙΖΑ. Ποια η συνεργασία με το ΣΥΡΙΖΑ, με τον Τζίπρα, αν είναι κατάλληλος, αν τον εμπιστεύεστε, αν θα εκρηγεί η πολιτική κατάσταση της χώρας
τα εθνικά και πάει λέγοντας. Αυτό είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο που θα θέλω να συζητήσουμε. Θα μου πείτε εσείς βέβαια τι θέλω να συζητήσουμε στη συνέντευξη. Αυτά είναι σκέψεις που λέω εγώ, απλώς θα τις εγκρίνετε εσείς και από εκεί πέρα θα δούμε τι γίνεται. Ήθελα επίσης να τονίσω ότι σας λένε ότι δεν είστε τίποτα. Για μένα είστε πάρα πολλά. Πάρα πολλά, κύριε Αγγελοπούλου. Έχετε βοηθήσει τη χώρα και έχετε για 2 φορές αναλάβει τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Βγάλατε σε πέρα σε αυτό το ανάθλο. Είστε μια γυναίκα αξιόλογη. Από το 0 ξεκινήσατε. Χωρίς να λέω να σας γλύφω κτλ. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Το θέμα είναι ότι εδώ λένε οι πολιτικοί ότι δεν είστε τίποτα και πηγαίνετε από το ένα κόμμα στο άλλο, από τον ένα πολιτικό στον άλλον και δεν σας δέχεται ο Σαμαράς και τα λοιπά και ποια είναι η Αγγελοπούλου και τέτοια πράγματα, μια πλούσια bitch και ιστορίες και τέτοιες, αυτά τα λοιπά. Η Αγγελοπούλου είναι με πολλούς επώνυμους και διάσημους διεθνούς εμβέλειας ηγέτες από όλο τον κόσμο μαζί. Έχει φωτογραφηθεί και τα λοιπά. Η Αγγελοπούλου με ένα τσεκ μπορεί να τους πει ορίστε αυτή είμαι. Αλλά δεν το κάνετε εσείς. Έτσι. Λοιπόν γιατί αυτή είναι λιγούρια. Εάν τους δεις είναι λιγούρια. Τρώνε τα λεφτά, η άποψή μου είναι αυτή σαν πολίτης. Τρώνε τα λεφτά του ελληνικού λαού. Μας έχουν ξεβρακώσει. Μας έχουν ξελιστέψει. Δεν έχω εμπιστοσύνη στους Έλληνες πολιτικούς. Ποιοι είναι αυτοί που λένε η Αγγελοπούλου δεν είναι τίποτα. Ποιοι είναι αυτοί που λένε ότι η Αγγελοπούλου δεν είναι τίποτα. Και τι μπορούν να κάνουν αυτοί καλύτερα από την Αγγελοπούλου. Το άλλο θέμα το οποίο συζητιέται στην πιάτσα είναι αν η Αγγελοπούλου γίνει πρόεδρος της Δημοκρατίας. Αυτό είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο που θέλω να συζητήσω μαζί σας. Εφόσον δεν ενδιαφέρεστε για την πολιτική, βέβαια το αποκλείω, αλλά τέλος πάντων θέλω να το δούμε. Ο Παπούλιας, ένας γεροντάκος είναι, που έσκυψε το κεφάλι και δέχεται όλα τα νομοσχέδια και τα υπογράφει. Ο θεσμός της Δημοκρατίας, του Προέδρου της Δημοκρατίας, άλλωστε έτσι όπως είναι προεδρευόμενη δημοκρατία, δεν είναι τίποτα. Για εσάς όμως είναι πολλά. Προσθέτει κύρος, έχετε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης μαζί σας, είστε στην επικαιρότητα, δεν είστε χαμένοι και βέβαια θα περάσετε τις θέσεις σας σε διεθνές επίπεδο, διότι εσείς έχετε τις διεθνείς σχέσεις. Σκέφτομαι εγώ. Θα μου πείτε εσείς στη συνέντευξη εάν η σκέψη μου είναι λάθος, κατά τη γνώμη σας. Τέλος πάντων, ήθελα να τονίσω, κύριε Αγγελοπούλου, ότι εσείς θα προσφέρετε περισσότερα ως πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και το θέμα των 180 ψήφων θα το λύσετε. Θα το λύσετε εσείς. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Ο ΣΥΡΙΖΑ και η ΑΝΕΛ θα σας ψηφίσουν. Σκεφτείτε το. Εγώ προσωπικώς, σαν Γιάννης Συριγώτης, θα ψηφίσω ΣΥΡΙΖΑ για να ξεκαθαρίζουμε τα πράγματα. Οπότε είμαι μαζί σας, κύριε Αγγελοπούλου. Ήθελα να τονίσω επίσης για το βιβλίο σας ορισμένα πράγματα στη συνέντευξη. Θα μου πείτε εσείς τη σχέση σας με τον Θόδωρο και με τα παιδιά σας. Την Καρολίνα που παντρεύτηκε προσφάτως. Αυτά θα τα παρουσιάσουμε βέβαια όσο θέλετε εσείς, σε ποιο επίπεδο θέλετε και σε πιο προσωπικό επίπεδο, τέλος πάντων, για να τα μην θίξουμε καμίες προσωπικότητες. Με το Γάντι που λένε, με το Γάντι. Μετά ήθελα να δούμε τι θέλει το
μεγάλο κεφάλαιο της Ελλάδος από το Τσίπρα, από την επόμενη μέρα των εκλογών, γιατί θα γίνουν εκλογές. Η Τρόικα πιέζει, καταλαβαίνετε τι γίνεται. Θα έχουμε νέο μνημόνιο, παράταση του μνημονίου. Δεν ξέρουμε, το email περιμένει. Περιμένουμε email από την Τρόικα. Το Μάρτιο λύγει ένα μεγάλο ομόλογο, 8 δισεκατομμυρίων, το οποίο αυτό πιέζει πάρα πολύ, πιέζει. Θα βγει η Ελλάδα ξανά στις αγορές? Είναι αμφίβολο ερώτημα. Όλα αυτά πρέπει να πάρει θέση το μεγάλο κεφάλαιο που είστε εσείς. Εγώ ως οικονομολόγος, ως δημοσιογράφος και ως υπερέτης του κεφαλαίου, διότι πράγματι οι ρευστοποιητές, οι liquidators, οι χρηματιστές, οι liquidators, είμαστε υπερέτες του μεγάλου κεφαλαίου, υπερασπιζόμαστε το κεφάλαιο, το μεγάλο κεφάλαιο, τα μεγάλα συμφέροντα, τις μεγάλες τράπεζες, εσάς κύριε Αγγελοπούλου, από μικρά συμφέροντα, τα οποία θέλουν να κατασπαράξουν το κεφάλαιό σας. Ο στόχος μας είναι, κύριε Αγγελοπούλου, να αυξήσετε το κεφάλαιό σας κατά πολύ μέσω των ρευστοποιήσεων και συγχωνεύσεων. Διότι από εδώ και στο εξής, οι ρευστοποιήσεις και οι συγχωνεύσεις θα παίξουν σημαντικό ρόλο σε μια παγκοσμιοποιημένη κοινωνία, σε μια παγκοσμιοποίηση η οποία θέλει μια mother company. Δεν ξέρω αν την έχετε ακουστά αυτή την mother company στο Harvard, το οποίο κυκλοφορεί στις πιάτσες, όταν εννοώ ακαδημαϊκός και πανεπιστημιακός, που θα είναι όλη μια εταιρεία, μια πολυεθνική εταιρεία και θα δουλεύουν για αυτή. Δεν θα υπάρχουν ούτε επιχειρήσεις μικρές, ούτε μεγάλες επιχειρήσεις και θα γίνονται ρευστοποιήσεις και συγχωνεύσεις μέχρι τότε. Και έρχεται η παγκόσμιο οικονομικό κράχ στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη και πρέπει να το προλάβετε κι εσείς. Σας προειδοποιώ. Σας προειδοποιώ. Το οικονομικό κράχ στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη ξεκινάει σε σύντομο χρονικό διάστημα. Τώρα το πετρέλαιο έπεσε. Έπεσε το πετρέλαιο στα $67, που σημαίνει για εσάς τους εφοπλιστάς είναι πολύ καλό αυτό, αλλά για τον Πούτιν δεν είναι, ούτε για τις OPEC χώρες, ούτε για τις BRICS χώρες. Που σημαίνει αυτό ότι ή θα έχουμε παγκόσμιο πόλεμο, μακροχρόνια, είτε θα έχουμε αλλαγές γεωπολιτικού σκηνικού. Που σημαίνει αυτό τώρα που άλλαξε τώρα νότα και πορεία ο Πούτιν, που τον ξέρετε πάρα πολύ καλά πώς λειτουργεί τον Πούτιν, και τον ξέρω εγώ προσωπικώς τον Πούτιν, γιατί έχω φωτογραφηθεί μαζί του που ήταν τότε βουλευτής και είχε έρθει εδώ στην Αθήνα με τον Αβραμόπουλο προτού γίνουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Λοιπόν, και ήμουνα τότε με τον Αβραμόπουλο που ιδρύαμε το Κίνημα Ελευθέρων Πολιτών, γιατί είμαι ιδρυτικός τέλεχος εγώ του Κίνηματος Ελευθέρων Πολιτών. Μυστικά, μέσα στο Δημαρχείο. Με το Πιερουτσάκο, με την Κατερίνα, την γιατρίνα την Κατερίνα. Επίσης και με την Βόζενμπεργκ. Όλους αυτούς. Με τους ιδιαίτερους συνεργάτες του Αβραμόπουλου, τέλος πάντων. Και εγώ το χαιρέτησα. Ξέρω πώς λειτουργεί ο Πούτιν με το καγκεμπελίστικο ύφος του και με την νοοτροπία αυτή. Αλλά με την τριβή της πολιτικής του δραστηριότητας και την εμπειρία του, τώρα είναι πιο ηγέτης από όσο είναι ηγέτης. Και τώρα έκανε στροφή προς την Τουρκία. Που σημαίνει αυτό, εμείς θα έχουμε φασαρίες μακροχρόνιες, κύριε Αγγελοπούλου, θα έχουμε μακροχρόνιες φασαρίες και μεγάλα θερμά επεισόδια και μάλλον για Έλληνο-Τουρκικό πόλεμο μακροχρόνιο, με το Κυπριακό μαζί, με την Τουρκία. Διότι τώρα έχει αναβαθμιστεί η Τουρκία με τα ενεργειακά αυτά και με τους αγωγούς και την εγκατάλειψη του South Stream. Έτσι. Λοιπόν, που σημαίνει αυτό ότι έχουμε τρομερές αλλαγές. Δεν μας αρκεί μια συμμαχία του Ισραήλ
και της Αιγύπτου για να αντιμετωπίσουμε την Τουρκία. Πρέπει λοιπόν τα συμφέροντα των μεγάλων επιχειρηματιών που υπερασπίζομαι, είμαι ο δικός σας άνθρωπος κύριε Αγγελοπούλου, να προστατευτούν. Σκεφτείτε τα όλα αυτά και να τα βάλουμε στο τραπέζι της συζήτησης, της συνέντευξης. Σε αυτό το πλαίσιο ήθελα να μιλήσουμε σε ένα κανάλι, το Kondra Channel, το οποίο είναι κανάλι του Κουρί κατά προέκταση του Τσίπρα και της αντιπολίτευσης, και η δικιά μου προσωπική εκπομπή είναι ελεύθερη, δεν χρηματοδοτείται από κανέναν, δεν έχω κανένα συμφέρον, είμαι ελεύθερος δημοσιογράφος, ένας δημοσιογράφος ο οποίος έχει κάνει καριέρα στη Γερμανία με τα καλύτερα ονόματα, όπως λέμε Harald Schmidt. Ο Harald Schmidt είναι ο αντίστοιχος Λαζόπουλος εδώ στην Ελλάδα, ή όπως είπαμε Πέντα Λίμπουργκ, Κάτια Λος, Στέφανη Πούλτς, έτσι, ανταποκριτής του 24, ανταποκριτής Frankfurter Allgemeine Zeitung και πάει λέγοντας. Τέλος πάντων, και δεν έγινε η καριέρα μου σαν διευθύνων σύμβουλος με τη Hermes Investments Corporation και προχώρησα απλώς στη δημοσιογραφική καριέρα. Και ευελπιστώ στο μέλλον να γίνω διευθύνων σύμβουλος σε μια τέτοιου είδους σχήματος, ή hedge fund, offshore, ή αμοιβαίου κεφαλαίου, ή επενδυτικής, ή μέσω μαζικής ενημέρωσης, τέλος πάντων. Θα δούμε. Αυτά είναι δικιά σας απόφαση, εφόσον γνωριζόμαστε διαμέσου αυτής της οδού, και σας εύχομαι τα καλύτερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι, και ό,τι θέλετε να συζητήσουμε μπορείτε να μου το στείλετε με email στο chirikotis333 Επαναλαμβάνω, chirikotis333 Το τηλέφωνο μου είναι 698-9448-340. 698-9448-340. Το κινητό μου. Λοιπόν, αυτά. Και θα σας ενημερώσω το πότε θα δημοσιευτεί η συνέντευξη μετά από ένα μοντάζ που θα κάνω εγώ, γιατί εγώ θα κάνω ένα μοντάζ. Θα βγει η εκπομπή «Ο Κόσμος», να καταλάβετε, και εκεί πάνω εγώ κονσερβοποιημένο πλέον το προϊόν, τη συνέντευξη, θα τη στείλω με email μέσω YouTube στον Παπαγιάννη, στο info@kondrachannel.gr. Από εκεί πέρα θα την αξιολογήσουν οι συντάκτες, θα τη δούνε, όπως κάνω συνήθως που σας στέλνω επώνυμους κτλ. Γιατί εγώ την προηγούμενη Κυριακή είχα συνέντευξη με τη Ζωή Λάσκαρη. Τώρα το Σάββατο έχω με την κυρία Δανδουλάκη. Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Είμαι πάντα απασχολημένος. Γιατί είναι το χόμπι μου. Εμένα μου αρέσει αυτό το πράγμα να το κάνω. Έστω και αν δεν πληρώνομαι. Ελπίζω να πληρωθώ κάποτε κάποια στιγμή κι εγώ. Έτσι. Λοιπόν, αυτά. Αλλά η ουσία είναι ότι μέσω της μεγάλης συνέντευξης της δικιάς σας και του Κώστα Καραμαλή, που δεν μιλάει ποτέ ο Κώστας Καραμαλής και μου έχει υποσχεθεί αυτοπροσώπως ο ίδιος μια μεγάλη αποκλειστική συνέντευξη για το Kondra Channel μετά από σας, σε μένα, γιατί έχει εκτίμηση ο πρόσωπου μου, επειδή έχει δει συνεντεύξεις που έκανα στη Γερμανία, όπως παρουσιάζει με τον Στάιν Μάια και την καγκελαρία τη Μέρκελ, που της είχα πάρει συνέντευξη. Τέτοιες συνεντεύξεις έχω κάνει στη ζωή μου. Καταλαβαίνετε, όπως επίσης και με τον Μπερνάκε, όπως επίσης με τον Τζορτζ Σόρος, όλους αυτούς, τον Bill Gates και όλους αυτούς, καταλαβαίνετε τι επίπεδο δημοσιογραφίας ασκώ. Οι ερωτήσεις θα είναι
συνεννοημένες, προσυνεννοημένες μεταξύ μας. Θα μου στείλετε εσείς τι θέλετε ακριβώς να θίξουμε και θα συζητήσουμε record πρώτης κάμερας, γιατί το οπερατέρ είμαι εγώ ίδιος. Έχω μια κάμερα ψηφιακή 1.000 ευρώ και τα φτιάχνω εγώ αυτά. Λοιπόν, ή θα φέρω έναν οπερατέρ από τα κάμερα βούλα που είναι γνωστός μου, που είναι επαγγελματίας του είδους. Είναι στο Star Κεντρικής Ελλάδος αυτός. Λοιπόν, για να κάνει κοντινά πλάνα. Έτσι, λοιπόν, για να είναι καλύτερη ποιοτικά η συνέντευξη. Λοιπόν, και ήθελα να τονίσω ότι θα μονταριστεί αυτή η συνέντευξη, όπως είπαμε, θα πάει στο info@channel.gr και θα είναι η εκπομπή «Ο Κόσμος» στο διαδίκτυο, στο YouTube. Θα τη δείτε στο Γιάννη Συρικότης. Εκεί δημοσιεύω τις συνεντεύξεις. Αυτό που μετάνιωσα είναι που έσβησα το ρεπορτάζ και τη συνέντευξη του Λαυρόφ που είχε έρθει εδώ στην Αθήνα με τον Αβραμόπουλο και με τον Βενιζέλο. Το μετάνιωσα αυτό και με τον Σαμαρά. Είχα πάρει αποκλειστικά πλάνα και συνεντεύξεις και δηλώσεις από αυτούς και το έσβησα, γιατί μετά πρόσθεσα εγώ κάτι σάλτσες δικές μου για τη Ρωσία και τα λοιπά, γιατί ήταν το σχέδιο τότε η προσέγγιση της Ρωσίας με την Ελλάδα, γιατί η Ρωσία ενδιαφερόταν για τα λιμάνια, το σιδηρόδρομο και το South Stream, τον αγωγό, και επίσης αυτά που είχε πει ο Παΐσιος, τέλος πάντων αυτά, τις προφητείες, όλα αυτά περί πολέμου, ελληνοτουρκικού πολέμου, εισβολή των Ρώσων στην Τουρκία, διάλυση της Τουρκίας, απόκτηση της Κωνσταντινούπολης και πάει λέγοντας και τα λοιπά. Αυτά βλέπω ότι απομακρύνονται, γιατί τώρα ο Ρώσος είναι με τον Τούρκο, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, και δεν βλέπω και την παγκόσμιο πόλεμο να ενώνονται, δηλαδή τα μέτωπα Συρίας, Τσιχάτ και Ουκρανίας και πάει λέγοντας με τόπον όλων αυτών σε έναν πόλεμο ενιαίο, έτσι. Λοιπόν, θα δούμε, θα τα συζητήσουμε όλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.